Μόλις μας ήρθε από το U, το πολύ αναμενόμενο Xiaomi Redmi Note 4. Παίρνουμε το κοψίδι μας, πάμε για με ζημιά στο τηλέφωνο του πάρει. Έχει κάτι αυτοκόλλητα εδώ πέρα, τα αφαιρούμε. Αυτά είναι τα αυτοκόλλητα που δείχνουν πως είναι η ελληνική έκδοση από την InfoQuest. Τι άλλο έχει μέσα? Οι ελληνικές οδηγίες χρήσης. User Guide με το adapter και το σημάκι. Φορτιστής και adapter ρεύματος. Έτοιμο. Εντάξει.